προεκλογική τροχιά πια, αλλά θα μας τα πει καλύτερα ο κυβερνητικός βουλευτής, αν και βουλευτής του παρόν. Μας ευνηδιάσατε, κύριε Σεβαστάκη. Ψήφισε παρόν την τελευταία. Όχι. Δεν ψήφισε παρόν. Επί της αρχής, ναι, και παρόν στο άρθρο 1. Στο άρθρο 1, το οποίο κατά τη γνώμη μου δεν είχε, ή τουλάχιστον δεν είχα εγώ τον χρόνο, το απόγευμα, ένα απόγευμα που είχα το κείμενο στα χέρια μου, να καταλάβω την φιλοσοφική συνοχή του και την οργάνωση των προβλέψεων. Άρα τον εαυτό σας τον βάζετε στο ναι. Μα είναι προφανές. Εγώ έχω επιλογή, θεμελιώδη επιλογή, ότι για την Ελλάδα αυτή την περίοδο και με αυτούς τους όρους η συμφωνία και η στρατηγική ανάπτυξη είναι πάρα πολύ σημαντική. Άρα πώς βλέπετε την συμπόρευση από εδώ και πέρα με συναδέλφους σας οι οποίοι λένε στηρίζω αλλά δεν ψηφίζω? Αυτό είναι ένα κομμάτι της ουσιαστικής τομής που έχει υπάρξει μέσα στο κοινοβουλευτικό σώμα του ΣΥΡΙΖΑ και στο κομματικό του σώμα. Έχει υπάρξει αυτή η τομή, είναι και συναισθηματική, είναι και πολιτική, είναι και θεώρησης τομή. Εν τούτοις η αριστερά έχει την παράδοση να συνθέτει τις διαφορετικότητες, με τη διαφορά ότι αυτή τη στιγμή έχουμε κυβερνητική ανάγκη. Παραδείγματος χάρη, αυτές τις μέρες, πέραν όλων των μεγάλων ετοιμάτων που έχει η αριστερά και οι αριστερές ιδεολογικές αναφορές, υπάρχουν παραδείγματος χάρη ένα εκρηκτικό θέμα με τους μετανάστες. Παραδείγματος χάρη, που απαιτεί πρακτικές λύσεις, απαιτεί επιχειρησιακές επιλογές. Στη Σάμο, ας πούμε, στην ΚΟ, στην Μυτιλίνη. Πώς αυτό μπορεί να επιλυθεί? Πάντως αυτή τη φορά δεν επιλέγεται τη σύγκρουση. Γι' αυτό λέω λοιπόν ότι. Επιλέγεται τη σύγκρουση. Δηλαδή η ανακοίνωση της κυρίας Γεροβασίλη, η απάντηση του Ίσκρα, οι κινήσεις του κ. Λαφαζάνη, τα όσα λένε τα στελέχη σας, είναι συγκρουσιακό το κλίμα. Μια τομή που έχει υπάρξει, δεν μπορεί παρά να λάβει διάφορες μορφές. Με διάφορες γλώσσες θα απεικονίζεται και θα εκφράζεται. Και με διαφορετικά ύφη. Να μου το επιτρέψετε αυτό. Υπάρχουν διαφορετικά ύφη με τα οποία εκφράζεται η διαφωνία. Όμως υπάρχει μια διαφωνία, θεμελιώδης διαφωνία, η οποία δεν μπορεί παρά με φυσιολογικό τρόπο να εκδηλώνεται πια συνεχώς. Πάντως, κύριε Σεβαστάκη, είτε έχουμε προεκλογική, είτε όχι περίοδο. Με έναν τρόπο, η κυρία Γεροβασίλη στην ανακοίνωσή της το είπε χθες και μας ενημερώνουν ότι το υπενόησε και ο κύριος Σκουρλέτης στη συνέντευξή του πριν από λίγο στην ΕΡΤ. Ότι η αριστερή πλατφόρμα τις κινήσεις της τις προετοίμαζε μήνες πριν. Εγώ δεν λειτουργήσε με έναν τρόπο μέσα στην κεντρική σας επιτροπή και κινείται και με έναν τρόπο τώρα. Εγώ δεν θέλω να πω ότι η αριστερή πλατφόρμα, καταρχήν να την θεωρήσουμε ως ένα συμπαγές τσιμεντένιο πράγμα, δεν είναι κάτι τέτοιο. Μπορεί να υπήρξαν και τέτοιες διαφορετικές στρατηγικές και τα πολιτικά στελέχη, οι παλιοσυρές των κομμάτων έχουν όλες τις τεχνικές για να οργανώνουν την ταυτότητά τους. Εν τούτης, υπάρχει εξ αντικειμένου μία τομή. Τα άλλα είναι ελάσσονος σημασίας. Υπάρχει μία τομή. Και πρέπει να δούμε πώς το πολιτικό σύστημα μπορεί μία τέτοια τομή, μία τέτοια διάσκαση να την εκλογικεύσει. Οι εκλογές είναι μία μορφή αυτής της εκλογικεύσης. Οι εσωκομματικές διαδικασίες είναι άλλη μορφή που την ξέρει παλιά ο ΣΥΡΙΖΑ. Απλώς δεν αυτό επιτρέπει για η αγορά πια και η πραγματικότητα το μέρος της στρέφειας. Η Νέα Δημοκρατία πριν τις εκλογές του Ιανουαρίου, δηλαδή ότι είστε δύο κόμματα σε συσκευασία ενός ευρώ και δραχμή, τώρα το βγάζετε εσείς μόνοι σας και ο ΣΥΡΙΖΑ πια που είναι με το ευρώ και με τα δύο πόδια στο ευρώ κατηγορεί τον Λαφαζάνη και τους άλλους ότι είναι το κόμμα της δραχμής. Θεωρείτε ότι αυτό θα είναι, μισό λεπτό, το συγκρουσιακό διακύβευμα μεταξύ αυτών των δύο πόλων προεκλογικά? Δεν είναι μόνο το ευρώ η δραχμή, είναι ο τρόπος με τον οποίο παίρνεις την ευθύνη της πολιτικής παραγωγής με τη μια ή την άλλη εκδοχή της. Αυτά είναι πολύ σοβαρές, είναι πολύ σοβαρές διαφορές. Νομίζω αναδύθηκαν πολύ από το ότι πρέπει να πάρεις ευθύνες οι οποίες σκονίζουν λίγο την αριστερή σου ταυτότητα. Δηλαδή πρέπει να πάρεις αποφάσεις που δεν σε αφήνουν σε αυτή την αριστερή παρθενία που είχαμε τόσα χρόνια εκτός κυβέρνησης. Γιώνεστε και με την πραγματικότητα κατά κάποιο τρόπο. Και η πραγματικότητα έρχεται με έναν πολύ ορμητικό τρόπο και εισβάλλει
στο εσωτερικό της αριστεράς, την ανακαθορίζει. Η αριστερά είναι προφανές ότι θα αλλάξει. Και ότι... φαντάζομαι αυτό το ποδοβολητό της πραγματικότητας είναι που σκονίζει και την αριστερή ταυτότητα. Κάθε ταυτότητα. Σκονίζει μήπως τη φιλελεύθερη ταυτότητα, δεν την σκονίζει. Δηλαδή η πραγματικότητα έχει δομή πολιτική. Μάλιστα. Δεν είναι ουδέτερη. Λοιπόν, κυρία Σημακοπούλου, πιθανότατα μετράμε αντίστροφα για την προκήρυξη των εκλογών και ο κύριος Μητσοτάκης πριν από λίγο είπε εδώ σε εμάς ότι εκτιμά ότι θα έπρεπε οι δυνάμεις, όπως είπε, το μέτωπο της κοινή λογικής να συμπράξουν σε έναν εκλογικό σχηματισμό. Πώς το ακούτε εσείς αυτό? Το ακούω ως μια ενδιαφέρουσα πρόταση και θα το συζήταγα ευχαρίστως και νομίζω ότι έχει μια λογική από μόνη του σαν πρόταση. Ενδιαφέρον. Δυστυχώς, νομίζω ότι οι υπόλοιπες δυνάμεις που θα μπορούσαν να συμπράξουν σε αυτό δεν είναι διατεθειμένες, αλλά αυτό δεν είναι